Εδώ δεν βλέπουμε δύο μανιτάρια της οικογένειας λυκόπερδων ή αλλιώς όπως τα λέμε αλιποπορδές. Αυτά είναι εδόδημα χωρίς ιδιαίτερη γεύση και τρώγονται μόνο όταν κοπούν, σε νεαρή ηλικία στη μέση, είναι ακόμα λευκά. Αυτό βλέπετε ότι άρχισε να κιτρινίζει. Τα αποφεύγουμε. Γενικά και τα λευκά αποφεύγουμε, γιατί είναι σαν τα σφουγγάρια, μαζεύουν όλα τα βαρέα μέταλλα της φύσης. Ένα μανιτάρι της οικογένειας λυκόπερδων. Βλέπετε ότι είναι αρκετά νεαρό και μπορεί να φαγωθεί. Μερικοί λένε ότι έχει γεύση τυριού. Εγώ το βρίσκω ιδιαίτερα άνοστο. Ξεχωρίζει από αυτά τα μπιμπικάκια που έχει στον πύλο. Μην καταναλώνετε μανιτάρια για τα οποία δεν είστε σίγουροι στην ταυτοποίησή τους. Αυτά προτιμήστε ούτε καν να μην τα μαζέψετε, γιατί χαλάτε μια ισορροπία στο δάσος. Κάθε μανιτάρι, είτε τοξικό, είτε εδόδημο, είτε θανατηφόρο, συμβάλλει με την ύπαρξή του σε ένα φυσικό κύκλο.